Φίλες και φίλοι, Χριστός Ανέστη, καλώς ήρθατε στο κανάλι Σάββας Καλετερίδης. Όπως αναφέρουν οι πηγές, επανέρχεται στο προσκήνιο η δημιουργία ναυτικής βάσης στην Κύπρο. Σύμφωνα με τις πληροφορίες, υπάρχουν σκέψεις από τη νέα κυβέρνηση, με τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, Νίκο Χριστοδουλίδη, να εμφανίζεται θετικός σε αυτή την προοπτική. Πρόκειται για ένα θέμα που μας είχε απασχολήσει και στο παρελθόν και για το οποίο θα μας ενημερώσει ενδελεχώς ο διδάκτορ διεθνών σχέσεων Γιάννος Χαραλαμπίδης. Κύριε Χαραλαμπίδη, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είμαι στη διάθεσή σας. Γιατί δεν κατασκευάστηκε επί Κληρίδη και γιατί μπλόκαρε προδιετίες αυτή η προοπτική της δημιουργίας ναυτικής βάσης στην Κύπρο? Όταν επί Κληρίδη είχε αποφασιστεί το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου μαζί με τον Ανδρέα Παπανδρέου, υπήρχαν δύο βασικές υποδομές οι οποίες θα έπρεπε να φτιαχτούν προκειμένου να προχωρήσουν οι διαδικασίες. Η μία αφορούσε την ναυτική βάση στο Μαρί και η άλλη αφορούσε το αεροδρόμιο στην Πάφο. Το ένα σκέλος επιτεύχθη, δηλαδή είχε κατασκευαστεί η βάση, η Ανδρέας Παπανδρέου, η δεύτερη δεν έγινε ποτέ, δηλαδή η βάση στο Μαρί, για τον απλούστατο λόγο ότι ματιώθηκε η άφιξη των S-300 στην Κύπρο. Άλλαξε πολιτική, δηλαδή περάσαμε από την πολιτική της αποτροπής σε αυτή του εξευμενισμού λόγω της αλλαγής ηγεσίας στην Ελλάδα και κυρίως λόγω της ανόδου στην πρωθυπουργία του Κώστα Σιμίτη, ο οποίος δεν ήθελε καμιά εμπλοκή με δόγματα και στην προηγούμενη στρατηγική την οποία υιοθετούσε ο Ανδρέας Παπανδρέου και ο Γλάφκος Κληρίδης, και έτσι είχαμε μια πλήρη μετάπτωση της κατάστασης με αποτέλεσμα να παγώσει η βάση και οδηγηθήκαμε πλέον στο σχέδιο Ανάν. Γι' αυτό και η βάση έμεινε ένα όνειρο, ας το πούμε έτσι, ανεκπλήρωτο, αλλά για τα θέματα της ασφάλειας είναι ένας εφιάλτης από το παρελθόν. Μπορεί αυτή η ναυτική βάση, εφόσον φτιαχτεί, να ενταχθεί στην πρακτική της στρατηγικής πυξίδας? Κοιτάξτε, με βάση τις τελευταίες συζητήσεις που είχαμε ψηλά ειστάμενα στελέχη της κυβέρνησης της Κύπρου, έχουν γίνει ήδη εκ νέου επαφές με τη Γαλλία, προκειμένου να οικοδομηθεί μια ναυτική βάση για να χρησιμοποιείται και από πλευράς Γαλλίας στην περιοχή μας, αλλά και από πλευράς κυρίως και από την Αίγυπτο. Η Γαλλία έχει δραματικό ρόλο στην νοτιοανατολική Μεσόγειο. Είπε ότι αν υπερισχύσει η στρατηγική της Τουρκίας για τη γαλάζια πατρίδα, τότε οι θαλάσσιοι οδοί θα ελέγχονται από την Τουρκία και όχι μόνο η Γαλλία, αλλά και η υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση θα είναι εξαρτώμενη από την λεγόμενη νέα Οθωμανική Αυτοκρατορία, είτε ο Ερντογάν θα είναι στην εξουσία μετά τις εκλογές, είτε οι κεμαλιστές. Συνεπώς, οι Γάλλοι ενδιαφέρονται. Το πρόβλημα είναι ότι λόγω του βεβαρημένου παρελθόντος ως προς την Ευρώπη, οι Γάλλοι δεν είναι έτοιμοι να δουν χρήματα για την βάση, οπότε η πρότασή τους είναι, εάν θέλουν οι Κύπροι να οικοδομήσουν μια τέτοια ναυτική βάση, τότε αρχίζουν να συζητούν και οι Γάλλοι σοβαρά για τη μεταστάθμευση γαλλικού τμήματος του γαλλικού στόλου. Άλλωστε είναι γνωστό ότι το γαλλικό αεροπλανοφόρο πλέει στην περιοχή μας από καιρού εις καιρών και τα γαλλικά πλοία επισκέπτονται την Κύπρο και δει τα πολιτικά λιμάνια όπως αυτό της Λεμεσού. Άρα επαφίεται πλέον στην Κυπριακή Δημοκρατία εάν τελικώς θα προχωρήσει σε αυτό το στρατηγικό γεωπολιτικό έργο, το οποίο θα την αναβαθμίσει στο λεγόμενο διεθνές, είτε αυτό είναι περιφερειακό, είτε είναι παγκόσμιο, γεωπολιτικό και γεωστρατηγικό χρηματιστήριο. Οι λογικές αυτές και οι πρακτικές συνδέονται με την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και με τον ΝΑΤΟ, διότι μαζί κάποιες φάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς το δόγμα του αμυντικού χώρου, αν και να πούσουν Ελλάδα και Κύπρος να το εφαρμόσουν. Πώς αναβαθμίζεται συγκεκριμένα με την κατασκευή της ναυτικής βάσης ο στρατηγικός ρόλος της Κύπρου? Αντιλαμβάνεστε ότι η Κύπρος αποτελεί το ακραίο σημείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και είναι μια γέφυρα γεωπολιτική που ενώνει Ασία, Αφρική και Ευρώπη. Βρίσκεται πλησίον του καναλιού του Σουέζ, το οποίο αποτελεί ένα από τα 8 κεντρικά κύρια choke points ανά τον κόσμο,
συνεπώς έχει μια αναθεμένη γεωπολιτική θέση. Ένα κράτος όπως η Κύπρος, που είναι ταυτόχρονα και νησί, η οποία μάλιστα στη θάλασσα είναι 11 φορές μεγαλύτερη από ό,τι στη ξηρά λόγω της μεγάλης αποκλειστικής οικονομικής της ζώνης, δεν μπορεί να είναι χωρίς ναυτική βάση. Αν θέλετε, είναι λαθασμένη επιλογή, διότι επί σειρά ετών δεν έχει ναυτικό. Συνεπώς, το φτιάξιμο μιας τέτοιας βάσης δημιουργεί νέα δεδομένα στην περιοχή, δηλαδή επιτρέπει στην Κύπρο με αξιοπιστία να έχει εγκαταστάσεις και να συμμετέχει στις νέες αρχιτεκτονικές ασφάλειας στην περιοχή, οι οποίες περιλαμβάνουν αεροναυτικές δυνάμεις. Εάν έχεις τη βάση, τότε μπορείς να συμμετέχεις σε αεροναυτικές ασκήσεις, μπορεί να επισκέπτονται πλοία άλλων χωρών τις υποδομές σου. Οπότε είναι ένα γενικότερο, ας το πούμε έτσι, project, το οποίο περιλαμβάνει και οικονομικά ωφέλη, διότι φανταστείτε ο γαλλικός στόλος, για παράδειγμα, ή ο Ισραηλινός ή οποιοδήποτε άλλος στόλος, ακόμη και ο ελληνικός, να σταθμεύει τμήματά του, θα έλεγα, στην περιοχή, τις επενδύσεις οι οποίες μπορούν να γίνουν, διότι και οι ναύτες και οι αξιωματικοί αφήνουν χρήματα όταν βγαίνουν από τα λιμάνια. Η Ελλάδα το ξέρει καλά, όταν υπήρχαν οι βάσεις, για παράδειγμα, στην περιοχή της Αττικής. Συνεπώς, είναι ένα ευρύτερο project που περιλαμβάνει οικονομικά. Ταυτοχρόνως δε αφαιρείται πλέον και το άθιο ότι δεν υπάρχει υποδομή στρατιωτική ναυτική, μπορούν να έρχονται ελληνικά πλοία όπως θα έπρεπε να έρχονταν, είτε διότι η Ελλάδα είναι εγκύτρια δύναμη, είτε διότι η Ελλάδα έχει ηθική υποχρέωση να υπερασπιστεί την Κύπρο και να αποτρέψει μαζί με την Κύπρο την οποιαδήποτε τουρκική απειλή, είτε αυτή εκφράζεται μέσω της κατοχής, είτε αυτή θα συνεχίσει να εκφράζεται μέσω της γαλάζιας πατρίδας. Ταυτοχρόνως, δε όλες αυτές οι ασκήσεις που μπορούν στις οποίες μπορεί να λάβει μέρος η Κυπριακή Δημοκρατία, παρέχουν μια αυτοσύνη, την οποία δεν διαθέτουμε, διότι δεν διαθέτουμε στόλο, και ταυτοχρόνως θέτουν τα θεμέλια ακριβώς για την απόκτηση και ναυτικής στρατιωτικής δύναμης από πλευράς Κύπρου, για να μπορεί να υπερασπιστεί μαζί με τους έξωσες, τους οποίους υπολογίζουμε να παραλάβουμε αυτή τη χρονιά, με ελληνικές 180 χιλιόμετρα, τα εθνικά μας συμφέροντα και ειδικά τον πλούτο που υπάρχει στη θάλασσά μας. Ταυτοχρόνως δε γίνεται αντιληπτό ότι αναβαθμιζόμαστε γεωπολιτικά εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διότι η λεγόμενη στρατηγική πυξίδα καλύπτει και την Νοτιοανατολική Μεσόγειο και δύο κράτη υπάρχουν στην περιοχή. Το ένα είναι η Ελλάδα, το άλλο είναι η Κύπρος. Άρα η Κύπρος θα μπορούσε να αποτελέσει ένα περιφερειακό διοικητικό κέντρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως προς τα θέματα της πολιτικής ναυτιλίας, αλλά ταυτοχρόνως και τα στρατιωτικά ζητήματα που αφορούν τις δυνάμεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κλασικό παράδειγμα είναι αυτή τη στιγμή η κρίση στο Σουδάν. Θα μπορεί να αντιληφθεί κάποιος τη διαφορά των δυνατοτήτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης αν στην Κύπρο ενέδρευαν ναυτικές δυνάμεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πόσο πιο σύντομα και πόσο πιο αποτελεσματικά θα μπορούσαν να δράσουν είτε σε ναυτικό επίπεδο ή, αν θέλετε, σε αεροναυτικό επίπεδο, καθότι ήδη υπάρχει η ναυτική βάση Ανδρέας Παπανδρέου, χωρίς όμως να χρησιμοποιείται όπως θα έπρεπε να χρησιμοποιείται και δι' από τις ευρωπαϊκές στρατιωτικές δυνάμεις. Μάλιστα. Ποια είναι τα άλοθη των Αθηνών και γιατί δεν εφαρμόζεται το δόγμα ενιαίου αμυντικού χώρου Ελλάδας-Κύπρου? Το δόγμα δεν εφαρμόζεται, πρώτον, διότι δεν υπάρχει επαρκής πολιτική πρόθεση, και δεύτερον, διότι συνεχίζει η Αθήνα και η Λευκοσία να υιοθετούν την πολιτική του εξευμενισμού, οπότε φοβούνται να προχωρήσουν σε οποιαδήποτε ενέργεια, μήπως και αντιδράσει η Τουρκία, ζώντας με την ψευδαίσθηση ότι αν κατευνάζουμε την Τουρκία, η Τουρκία θα προσέλθει στην Τράπεζα των Διαπραγματεύσεων, είτε για να επιλύσει τις διαφορές στην Ελλάδα στο Αιγαίο, είτε για να επιλύσει πρόβλημα. Κλασικό παράδειγμα αυτής της αναποτελεσματικής πολιτικής ήταν η τελευταία διπλωματία των σεισμών, στο πλαίσιο της οποίας από την πρώτη στιγμή είχαμε επισημάνει ότι δεν θα υπάρχει θετικό αποτέλεσμα. Νομίζω ότι οι πάντες έχουν αντιληφθεί μετά από τις δηλώσεις του κυρίου Τσαβούσογλου και τις χθεσινές και μίας εβδομάδας, ότι η Τουρκία δεν έχει αλλάξει καθόλου την πολιτική της. Έχει κυκλοφορήσει μάλιστα και χάρτης με τα νησιά του Αιγαίου τουρκικά, με τη Θράκη τουρκική. Οι δε κεμαλιστές ισχυρίζονται, η κυρία Ξενέρ λέει ότι είναι από τη Δράμα, δηλαδή εκτός από τη Θράκη κατευθύνονται και προς τη Μακεδονία. Άρα πρέπει να σβήσουν πρώτα οι ψευδαισθήσεις του εξευμερισμού, ότι δηλαδή κατευνάζοντας την Τουρκία θα μπορούσαμε να επιλύσουμε τις διαφορές μας, και εφόσον
αποφασίσουμε ότι θα υιοθετήσουμε την πολιτική της αποτροπής, στο πλαίσιο αυτής της πολιτικής της αποτροπής θα πρέπει να οικοδομηθεί και το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου, το οποίο μπορεί να αποτελέσει υποσύστημα ασφάλειας τόσο στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της στρατηγικής πυξίδας, όσο και στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ, διότι η στρατηγική πυξίδα είναι άμεσα συνδεδεμένη με το ΝΑΤΟ και η Ελλάδα ούτως ή άλλως είναι κράτος μέλος του ΝΑΤΟ. Έχουμε δύο δηλαδή κράτη που ανήκουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ένα κράτος που ανήκει στο ΝΑΤΟ, δηλαδή η Ελλάδα. Άρα η Κύπρος και η Ελλάδα μπορούν να διαδραματίσουν ένα ηγετικό ρόλο στην περιοχή, κατά τρόπον ώστε και άλλα κράτη που δεν είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή του ΝΑΤΟ, όπως το Ισραήλ και η Αίγυπτος, να συμμετάσχουν σε αυτές τις διαδικασίες, και η Τουρκία υπό την εξής έννοια, ότι για να συμμετάσχει η Τουρκία θα πρέπει αφενός να παραιτηθεί των παράλογων διεκδικήσεών της στο Αιγαίο και αφετέρου θα πρέπει να προχωρήσει στην πλήρη αποχώρηση του στρατού της. Μια τελευταία ερώτηση. Πρόσφατα γιορτάσαμε τη συμπλήρωση 19 χρόνων από τη μέρα που ο κυπριακός λαός είπε ένα μεγάλο όχι. Πόσο μεγάλη παρακαταθήκη είναι σήμερα αυτό το μεγάλο όχι και το διάγγελμα του Τάσου Παπαδόπουλου. Το ιστορικό διάγγελμα. Δυστυχώς το μεγάλο όχι δεν έτυχε από τις μικρές πολιτικές ηγεσίες τόσο της Κύπρου όσο και της Ελλάδος της ανάλογης πολιτικής χρήσης σε διεθνές επίπεδο. Οι Έλληνες της Κύπρου είπαν όχι σε ένα μοντέλο διχοτόμησης ομοσπονδίας και δυστυχώς εν συνεχεία όλοι όσοι κυβέρνησαν τη συνέχεια της πολιτικής του σχεδίου ΑΝΑ, διότι όλα τα σχέδια και αυτό που λέμε σήμερα ως βάση επίλυσης του Κυπριακού και ως πλαίσιο λύσης είναι τμήματα του σχεδίου ΑΝΑ. Γι' αυτό και διαβλέπω ότι το συντομότερο δυνατόν απαγκιστρωθεί η Κυπριακή κυβέρνηση από τα αμαρτήματα του παρελθόντος, το συντομότερο θα δούμε καλύτερες μέρες στο Κυπριακό. Διαφορετικά και ο νέος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας θα εγκλωβιστεί σε λαθασμένους χέρους από ό,τι προηγούμενοι. Δηλαδή, από το δίλημμα πάλι στη λογική της και της εξισορρόπησης που θα επιτρέπουν τη εκδίκηση σοβαρών δημοκρατικών επιλογών λύσης του Κυπριακού που θα εδράζονται πάνω στις αρχές και αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι πάνω σε αυτό που καθορίζουν σαν οι κανόνες των Turkmen, δηλαδή την διζωνική δικοινωνική ομοθεσία για να εφαρμοστεί, θα να προκύψει πρωτογενές δίκαιο, δηλαδή θα πρέπει η Κυπριακή Δημοκρατία και στην καλύτερη περίπτωση να αντικατασταθεί από δύο συνιστώντα κράτη, τα οποία είναι μάλιστα αποστρατικοποιημένα, θα τελούν κάτω από την αυστηρή ομπρέλα της Τουρκίας, την ασφάλειά της, και είναι πρόδειλο ότι εφόσον δεν έχεις δική σου ασφάλεια, δεν μπορείς να ασκείς κυριαρχικά δικαιώματα και εξωτερική πολιτική. Άρα η Κύπρος θα οδηγηθεί σε προτεχταροποίηση και αυτή η προτεχταροποίηση βεβαίως θα οδηγήσει αρνητικά και τις σχέσεις Ελλάδας-Τουρκίας ως προς την επίλυση των διαφορών στο Αιγαίο, διότι η Τουρκία θα γίνει πολύ πιο ισχυρή γεωπολιτικά στην περιοχή και γνωρίζουμε ότι επί τη βάση της θεωρίας και της πρακτικής των συγκρούσεων οι λύσεις των προβλημάτων είναι αποτέλεσμα, καθρεφτίζουν αν θέλετε καλύτερα, τα ανισοζύγια δυνάμεων μεταξύ των εμπλεκομένων μερών. Άρα, οι τύχες μας, δηλαδή Κύπρου και Ελλάδος, είναι άρρηκτα συνδεδεμένες. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνούμε. Κύριε Χαραλαμπίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμήσατε με την παρουσία σας στο κανάλι του κ. Σάβα Καλεντερίδη. Ας ευχηθούμε και ας εργαστούμε. Οι ανησυχίες σας και οι πληροφορίες σας να χαίρουν απήχησης και ας δουλέψουμε όλοι μαζί για την αναβίωση του δόγματος ενιαίου αμυντικού χώρου και εννοείται κατά βάθος για την απελευθέρωση του νησιού. Εάν λειτουργεί η δημοκρατία ορθά από κάτω προς τα πάνω, θεωρώ ότι το δόγμα θα πρέπει να είναι η πιο σοβαρή επιλογή σοβαρών κυβερνήσεων.